Θα κλείσουμε το δεύτερο μέρος της εκπομπής με ένα ταξίδι. Θα πάμε Θεσσαλονίκη, θα συνδεθούμε με το Μουσείο Αρχαίων Μουσικών Οργάνων, μουσικά όργανα από την αρχαία Ελλάδα και γενικότερα από τον αρχαίο κόσμο. Ένα μουσείο το οποίο επισκέπτονται σε αιτήσια βάση χιλιάδες τουρίστες. Πάμε να συνομιλήσουμε με τον μουσικό υπεύθυνο επικοινωνίας του Μουσείου Σίκυλο, τον κύριο Θεόδωρο Κουμαρτζή. Να σας ευχαριστήσω πολύ, να σας καλησπερίσω από Κρήτη. Καλησπέρα στην όμορφη Κρήτη, στην αγαπημένη Κρήτη από τη βροχερή σήμερα Θεσσαλονίκη. Βροχερή Θεσσαλονίκη, που σημαίνει ότι οι καιρικές συνθήκες το επόμενο διήμερο ίσως κατέβουν και στην Κρήτη. Ίσως. Είναι άσχετος ο καιρός. Αλλάζει κάθε μέρα, περιμένουμε βροχή ή δεν έχετε βροχή. Για πείτε μας λίγο, πότε ξεκίνησε αυτή η προσπάθεια εκεί στο μουσείο. Ένα μουσείο διεθνούς φήμης, βέβαια. Η προσπάθεια αυτή, το σύγκλος, ξεκίνησε στα αρχές του 2016, πριν περίπου 5 χρόνια, όπου προσπαθήσαμε έτσι, μέσα από μια ομάδα που έχουμε, να μπορέσουμε να παρουσιάσουμε αυτά τα μουσικά όργανα στο ελληνικό και παγκόσμιο κοινό. Ένα για όλη αυτή την προσπάθεια ήταν η ανακατασκευή αρχαίων ελληνικών μουσικών οργάνων που κατασκευάζει ο πατέρας μου και ο μεγάλος μου αδερφός στην Ευρωπαϊκή Κλική, σε ένα πολύ μικρό χωριό της Κλικής. Και επειδή ακριβώς όμως είχε έτσι, μια εξωστρέφεια εξ αρχής, θέλαμε να κάνουμε να φέρουμε όλες αυτές τις δραστηριότητες στο μέρος στο οποίο μένουμε και δημιουργούμε, και συγκεκριμένα στη Θεσσαλονίκη. Από την αρχή είχαμε το όραμα ότι θέλαμε να φτιάξουμε ένα χώρο, ένα διαδραστικό μουσείο, στο οποίο θα μπορεί ο καθένας να μπορεί να ακούει και να παίξει με αυτά τα όργανα, τα οποία ουσιαστικά είναι αρχαία ελληνικά κατά βάση, αλλά και κάποια όργανα που έρχονται από την αρχαία Μεσοποταμία, με σκοπό ακριβώς να γίνεται με έναν τρόπο διαδραστικό. Δηλαδή να βγει από τη λογική κάποιος που μπορεί να έχει σε κάποιο σχολείο ή διαβάζοντας ένα βιβλίο, και να μπορέσει να αποκτήσει μια άμεση επαφή με το μαγικό κόσμο της μουσικής και δει τον μαγικό κόσμο της αρχαίας Ελλάδας και του αρχαίου ελληνικού πολιτισμού. Ποια είναι τα πιο δημοφιλή όργανα που φιλοξενεί το μουσείο? Το όργανο που βλέπετε πίσω μου, εδώ πέρα πίσω, είναι η αρχαία ελληνική κιθάρα, που θεωρείται το πιο ολοκληρωμένο κατασκευαστικά μουσικό όργανο της αρχαίας Ελλάδας. Κατασκευάστηκε το 5ο προχριστιανικό αιώνα και θεωρείται ένα όργανο το οποίο κατασκευαστικά και ακουστικά ξεπερνάει έτσι κάθε προσδοκία. Θα ήθελα επίσης να αναφέρω και το κανάλι του Σίκυλο στο YouTube, όπου ανεβάζουμε τρεις καινούργιες πρεμιέρες κάθε εβδομάδα, είναι δωρεάν για όλο τον κόσμο που μπορεί να τα παρακολουθήσει, όπου προσπαθούμε υψηλής ποιότητας βίντεο με μουσικούς όπως ο Θανάσης ο Κλεόπας, η Λίνε Παλερά, ο Νίκος Ξανθούλης, η Αλίκη Μαρκαντονάτη, μουσικής δηλαδή αρχαίων μουσικών οργάνων. Προσπαθούμε ουσιαστικά να επαναφέρουμε, να αναβιώσουμε όλη αυτή τη μαγιστική εποχή της αρχαίας Ελλάδας με έναν τρόπο ο οποίος δεν αφορά μόνο τους ειδικούς, δεν αφορά μόνο τους ιστορικούς, αλλά μας αφορά όλους. Θέλω να σας ρωτήσω αν υπήρχε κάποιος αρχικός οδηγός αναφορικά με τον τρόπο που κατασκευάζονται αυτά τα αρχαία μουσικά όργανα. Υπάρχουν τμήματα ουσιαστικά της πληροφορίας. Δυστυχώς, όπως μπορείτε να φανταστείτε, όργανα τα οποία τότε κατασκευάζονταν, ειδικά τα πρώτα από κάχαλο χελώνας και τα αργότερα από ξύλο, όπως μπορείτε να φανταστείτε, με την πάροδο των χρόνων τελικά αυτά καταστράφηκαν. Δηλαδή, επέστρεψαν στη φύση και δυστυχώς δεν σώζεται παρά μόνο κάποια μικρά τμήματα από αυτά που έχουν βρεθεί σε ανασκαφές. Παρ' όλα αυτά, έχουμε μια πολύ πλούσια πληροφορία σε ό,τι αφορά τις αναπαραστάσεις και σε κάποιες περιπτώσεις σε ό,τι αφορά τα κείμενα που συναντάμε, το πώς κουρδίζουν και το πώς παίζουν τα όργανα αυτά. Ενώ δηλαδή δεν μπορεί κάποιος να πει ότι να μιλήσει με σιγουριά ότι το όργανο αυτό ακουγόταν έτσι, γιατί στα σημερινά και δεδομένα θα έπρεπε να έχουμε κάποιο είδους ηχογράφηση για να έχουμε μια τέτοια σιγουριά. Από την άλλη όμως βλέπουμε πάρα πολλές τεχνικές στο πώς παίζονταν τα όργανα αυτά, οι οποίες υπάρχουν έμεσα ή άμεσα στις αναπαραστάσεις ουσιαστικά. Δηλαδή, προσπαθούμε να αναβιώσουμε αρχαία ελληνικά μουσικά όργανα, χωρίς να έχουμε όλες τις συνέσεις όπως μπορείτε να φανταστείτε, αλλά προσπαθούμε να τα φέρουμε στο σήμερα με έναν τρόπο ελκυστικό και με έναν τρόπο που πραγματικά ο καθένας από εμάς μπορεί να βρει κάτι που θα τον εμπνεύσει. Μάλιστα. Να σας ευχαριστήσω πολύ. Συγχαρητήρια για την πρωτοβουλία σας. Να είστε καλά και όταν θα βρεθείτε με το καλό και θα ανοίξετε τα πράγματα και θα έρθετε στη Θεσσαλονίκη, με χαρά να σας ξαναζητήσω. Βέβαια, χαρά μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.